Το 2019 υποσχεθήκαμε ότι στην τοπική κοινότητα Κερασίτσας θα πραγματοποιηθούν κάποια σημαντικά έργα. Τώρα, 4 χρόνια αργότερα, φτάνοντας σιγά σιγά στη λήξη της θητείας μου ως πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Κερασίτσας, είμαι ιδιαίτερα υπερήφανος. Είμαι ιδιαίτερα υπερήφανος γιατί καταφέραμε να ολοκληρώσουμε τον πολυχώρο μνήμης και μελέτης Γρηγόρης Λαμπράκης λίγα μέτρα από εδώ, αλλά κατασκευάζουμε και ολοκληρώνουμε, αν όλα πάνε καλά και εντός χρονοδιαγράμματος, μέχρι το τέλος του έτους, την πλατεία Ειρήνης, την ανάπλαση της πλατείας Ειρήνης Γρηγόρης Λαμπράκης. 2 έργα τα οποία μπορούν να αναπτύξουν την τοπική κοινότητα Κερασίτσας ως τουριστικό προορισμό, αλλά και ως προορισμό μνήμης. Έργα τα οποία έχουν τη δυναμική να προσφέρουν στην τοπική κοινότητα την ανάπτυξη που έχει στερηθεί τόσα χρόνια. Από το νέο πόστο, όποιο αυτό και αν είναι, ένα είναι το σίγουρο, ότι εγώ θα είμαι μαζί και μετά τις εκλογές με κάθε πολίτη σε κάθε χωριό του Δήμου μας. Αυτό δεν είναι μία απλή υπόσχεση, αυτό είναι δέσμευση για το αύριο.